Τι βλέπεις? Είναι ένα άλογο που έχει 4 πόδια και 1 ουρά. Είναι καφέ το άλογο και απάνω του είναι ένας αναβάτης και Για ποιο λόγο βρίσκεται ο αναβάτης στην πλάτη του αλόγου? Για ποιο λόγο? γιατί είναι έτοιμο Για να συμμετέχει σε αγώνα. Είναι ένα άλογο και πάνω του είναι ένας αναβάτης. Σε τι στάση είναι το άλογο? Να πάει να πηδήξει. Πάρα πολύ σωστά. Και τα πίσω του πόδια είναι Ίσια. είναι ίσια κάτω στο πάτωμα. Και τα μπροστά Είναι τεντωμένα. είναι στον αέρα. Για ποιο λόγο πιστεύεις? Τι κάνει αυτό το άλογο? Συμμετέχει σε Αγώνα. αγώνες δρόμου. Να πεις κάτι άλλο? Όχι. Εντάξει. Τα πίσω του πόδια είναι όρθια. Τα μπροστά. Τα μπροστά πίσω του πόδια είναι τεντωμένα για να είναι έτοιμο να πηδήξει και τρέχει σαν πολύ γρήγορα Μόνο του είναι το άλογο. και έχει και ένα πάτη στην πλάτη του αλόγου. Είναι μικρό παιδί ή μεγάλο? Μικρό. Και τι χρώμα είναι? Καφέ. Τέλεια. Έχει πάνω ένα αναβάτη που καβαλάει ένα άλογο και είναι σαν να πηδάει το άλογο για να φαίνεται σαν να πηδάει πολύ ψηλά και να πάει πολύ γρήγορα. Είναι ένα άλογο που έχει 4 πόδια και 1 ουρά και 2 αυτάλια και 2 μάτια και 1 μύτη. Ωραία. Και είναι ένας άνθρωπος. Ένας άνθρωπος. Τι άνθρωπος? Αγόρι. Αγόρι. Κορίτσι. Μεγάλος, μικρός? Μικρός. Ένα μικρό παιδί. Και τρέχει Και τρέχει στον αγώνα. στον αγώνα. Πάρα πολύ ωραία.